Είμαστε κρινιάτες, θα στα δείξω μετά, θα στα δείξω μετά. δεν σας παίρνω τώρα. Vais εσύ, ναι. Διαμαρτυρόμαστε! Είμαστε κρινιάτες, στραπλίδες! Δεν μας τρώνε όλο τον χρόνο! Τώρα θα μας τρώνε όλο τον χρόνο! Θα μας τρώνε όλο τον χρόνο! Διαμαρτύρομαι! Διαμαρτυρόμαστε! Δεν διαμαρτυρόμαστε! Μπράβο, μπράβο! Γεια, διαμαρτυρία, διαμαρτυρία! Διαμαρτυρία! Γιατί διαμαρτυρόμαστε, ρε παιδιά? Γιατί δεν μας τρώνε όλο τον χρόνο! Μπράβο! Γεια χαρά από την ομάδα Κυψέλης. Είμαστε εδώ με το κανάλι της NET που έχουν έρθει να τους δείξουμε το τι έχουμε να κάνουμε το τριήμερο που ξεκινάει από αύριο 3, 4 και 5 του μήνα με διάφορες ορταστικές εκδηλώσεις σε όλη τη Φωκείο του Στέγρη, ξεκινώντας από την πλατεία μέχρι το τέλος της. Μέσα αυτές τις εκδηλώσεις συμπεριλαμβάνονται χορός, ανταλλαγή βιβλίων και μην γυρνάς την κάμερα στο πλάι και δεν ξέρω αν ακούγαμε από τόσο μακριά. Λοιπόν, θα έχουμε freestyle με beatbox για να πούμε τις ευχές μας για το 2013 όπως και τα παράπονά μας για την προηγούμενη χρονιά. Εδώ βλέπουμε τα παιδιά που χορεύουν ταγκό, γυρνά. Όπως επίσης και το νούμερο το οποίο θα έχουμε για τις μικρότερες ηλικίες, το οποίο θα είναι ένα δραματοποιημένο παραμύθι. Ο κουραμπιές που διαμαρτύρεται, δεν θυμάμαι πώς λέγεται ακριβώς. Λοιπόν, και όπως είπαμε και πριν, αυτό θα είναι 3, 4 και 5 του μήνα. Σας περιμένουμε όλους στην Φωκείο του Στέγρη από το πρωί ως το απόγευμα. Θα έχουμε αφήσεις για να δείτε τις ώρες τις οποίες θα έχουμε πολλές εκδηλώσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι ο Αλέξανδρος, πίσω από την κάμερα είναι ο Γιώργος και θα τα πούμε.